καλωσορίζουμε στη σημερινή ημερίδα ευαισθητοποίησης και σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας και τη στήριξή σας. Η σημερινή εκδήλωση αποτελεί μια σημαντική ευκαιρία για ενημέρωση, ανταλλαγή απόψεων και ανάδειξη του πολύτιμου έργου που επιτελεί το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας στην εκπαίδευση και στην κοινωνική ένταξη των ενηλίκων εκπαιδευομένων. Το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας Κιλκής συγκεντρώνει φέτος τον 5ο χρόνο παρουσίας του στην εκπαιδευτική ζωή του Κιλκής. 5 χρόνια πιστεύουμε δημιουργικής πορείας, 5 χρόνια κατά τα οποία το σχολείο μας έχει καταφέρει να γίνει χώρος γνώσης, ενδυνάμωσης, αποδοχής και ουσιαστικής υποστήριξης για ενήλικες συμπολίτες μας που για διαφορετικούς λόγους ο καθένας δεν είχαν ολοκληρώσει την υποχρεωτική τους εκπαίδευση. Ο στόχος μας όμως δεν περιορίζεται στην απόκτηση ενός τίτλου σπουδών. Ο στόχος μας είναι ευρύτερος και ουσιαστικότερος. Είναι η επανασύνδεση με τη γνώση, η ενίσχυση της αυτοεκτίμησης, η καλλιέργεια δεξιοτήτων ζωής, η ανάπτυξη ψηφιακών και κοινωνικών ικανοτήτων, αλλά και η δημιουργία ενός πλαισίου μέσα στο οποίο κάθε εκπαιδευόμενος νιώθει ότι μπορεί να δοκιμάσει να εκφραστεί και να εξελιχθεί, να προχωρήσει με αξιοπρέπεια και αυτοεπίθεση. Καλησπέρα από μένα. Με ιδιαίτερη χαρά βρίσκομαι σήμερα σε αυτή την τελετή αποφοίτησης των μαθητών του Σχολείου Δεύτερης Ευκαιρίας, ενός σχολείου που αποδεικνύει ότι η γνώση δεν έχει ηλικία και ενισχύει τη διαβίου μάθηση. Βρισκόμαστε σήμερα σε μια εκδήλωση που αναδεικνύει στην πράξη την αξία της εκπαίδευσης ενηλίκων και τον κοινωνικό της ρόλο. Και όσο υπάρχουν σχολεία δεύτερης ευκαιρίας, θα υπάρχει πάντα ελπίδα. Γιατί εδώ δεν ολοκληρώνονται απλώς σπουδές. Εδώ ολοκληρώνονται κύκλοι ζωής και ανοίγουν νέοι. Τα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας δίνουν μια πραγματική δεύτερη ευκαιρία σε ανθρώπους που για διάφορους λόγους δεν ολοκλήρωσαν την υποχρεωτική εκπαίδευση. Εδώ η γνώση είναι εργαλείο αυτογνωσίας, ενδυνάμωσης και προσωπικής εξέλιξης. Το ΣΔΕ Κιλκής αποδεικνύει καθημερινά ότι ποτέ δεν είναι αργά για να κυνηγήσει κανείς τα όνειρά του και ότι η μόρφωση είναι δικαίωμα όλων σε κάθε ηλικία. Το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας αποτελεί ένα σημαντικό θεσμό εκπαίδευσης ενηλίκων που δίνει τη δυνατότητα στους εκπαιδευόμενους να συνεχίσουν τη μαθησιακή τους πορεία και να ενισχύσουν τις γνώσεις και τις δεξιότητές τους. Ευθύνεται, όπως είπαμε, σε άτομα ηλικίας 18 και άνω, σε αυτούς που δεν έχουν ολοκληρώσει το γυμνάσιο, σε εργαζόμενους, ανέργους και γενικά ενήλικες που επιθυμούν να συνεχίσουν την εκπαίδευσή τους. Γιατί τώρα κάποιος να επιλέξει το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας, όπως είπαμε και πριν, μπορεί κάποιος να αποκτήσει ισότιμο τίτλο με απολυτήριο γυμνασίου. Και αυτό μπορεί να γίνει μέσα σε 18 μήνες, σε 2 σχολικά έτη. Τώρα θα σας πούμε λίγα λόγια για τα project μας. Τι είναι τα project αρχικά? Πέρα από τα μαθήματα, όλα αυτά που σας είπε πριν ο συνάδελφος, υπάρχει και μία μέρα όπου το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας χωρίζεται σε τμήματα και οι 2 κύκλοι, και οι εκπαιδευόμενοι και οι εκπαιδευτές. Και τέλος, το σχολείο μας μπορεί να είστε κάτι της Κιλκής, αλλά θα μου επιτρέψετε την έκφραση, παίζει μπάλα ευρωπαϊκά, έχει συμμετέχει σε project Erasmus Plus για τη διαπολιτισμική εκπαίδευση και συμπερίληψη. Καλησπέριζω όλους και εγώ με τη σειρά μου. Θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας τη στιγμή που άνοιξε η πόρτα του ΣΔΕ του Σχολείου Δεύτερης Ευκαιρίας για μένα. Όποιος βρεθεί σε παρόμοιο δίλημμα, να μην το αναβάλει. Μην χάσετε αυτή την ευκαιρία να φοιτήσετε στο Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας. Όταν μου δόθηκε η ευκαιρία να φοιτήσω στο Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας, δεν το είδα ως μία δεύτερη ευκαιρία, αλλά ως μία μεγάλη ευκαιρία να πραγματοποιήσω αυτό το όνειρο. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω όλους όσοι στηρίζουν αυτό το σχολείο και δίνουν σε ανθρώπους σαν εμένα την ευκαιρία να συνεχίσουν την εκπαίδευσή τους και να αλλάξουν τη ζωή τους. Συνιστώ ανεπιφύλακτα σε όποιους δεν έχουν τελειώσει το σχολείο να το κάνουν ανεπιφύλακτα. Ο διευθυντής, η υποδιευθύντρια, όλοι οι καθηγητές είναι δίπλα μας και γι' αυτό τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Ένας χρόνος πέρασε από τότε που σε αυτή την αίθουσα παρέλαβα με πολλές συγκίνηση και διπλωματικού σπουδών από το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας Κιλκής. Είναι μια στιγμή που δεν πρόκειται να ξεχάσω ποτέ.
Η αποφύτισή μου ήταν ένα όνειρο ζωής και μια υπόσχεση καρδιά στον εαυτό μου αλλά και στην αδερφή μου. Τα γεύματα της φετινής χρονιάς ένιωθα ότι μου έλειπε η τάξη μου, οι συμμαθητές μου, οι καθηγητές μου, οι δράσεις που κάναμε οι συναναστροφές μας. Πάρα πολύ συγκινητικά τα λόγια σας, πραγματικά πάρα πολύ συγκινητικά και δείχνουν ότι το σχολείο, πέρα από τα τυπικά που βλέπετε που κάνω από τις εκπληρώσεις και όλα αυτά, είναι πραγματικά η κάθε μέρα τόσο ουσιαστική και χτίζονται τέτοιες σχέσεις που χαίρομαι που αποκομίζονται σε αυτά τα όμορφα λόγια. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή μου όμως μέρα ανήκει πάνω απ' όλα στους απόφοιτους μας. Σήμερα ολοκληρώνεται για αυτούς μια διαδρομή 2 ετών. Μια διαδρομή που δεν είναι εύκολη. Ήταν μια πορεία γεμάτη απαιτήσεις, προσωπικές και επαγγελματικές υποχρεώσεις, κούραση, δυσκολίες, αναστολές και πολλές φορές εσωτερικές υπερβάσεις. Ήταν όμως ταυτόχρονα και μια πορεία γεμάτη εμπειρίες, γνώσεις, δημιουργικές στιγμές, συνεργασία, χαμόγελα, νέες προοπτικές και βαθιά προσωπική δικαίωση.